Αυτό είναι το Σκάμπτη, Γραφείο Ελλάδας. Αυτή είναι η πρώτη μας ιστορία και είμαστε περήφανοι που βρισκόμαστε στην Ελλάδα, βοηθώντας τους πολίτες να ενημερώνονται και να προστατεύονται από απάτες. Σήμερα προειδοποιούμε το κοινό για μια καλά οργανωμένη επενδυτική απάτη κρυπτονομισμάτων που βρίσκεται σε εξέλιξη σε ολόκληρη τη χώρα. Σε αυτή την απάτη, εγκληματικά δίκτυα λειτουργούν ψεύτικες διαδικτυακές επενδυτικές πλατφόρμες, ισχυριζόμενοι ότι είναι ρυθμισμένες από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή αδειοδοτημένες από ευρωπαϊκές χρηματοπιστωτικές αρχές. Οι ισχυρισμοί αυτοί είναι ψευδείς. Οι απάτες ξεκινούν συχνά μέσω διαδικτυακών διαφημίσεων, κοινωνικών δικτύων ή απροσδόκητων τηλεφωνικών κλήσεων. Τα θύματα ενημερώνονται ότι έχουν επιλεγεί για μια ειδική επενδυτική ευκαιρία, μια νέα πλατφόρμα κρυπτονομισμάτων ή ένα πρόγραμμα που δήθεν υποστηρίζεται από ευρωπαϊκούς θεσμούς. Αφού δημιουργηθεί επαφή, οι απατεώνες χρησιμοποιούν επαγγελματικές ιστοσελίδες, ψεύτικους πίνακες ελέγχου και πλαστά υπόλοιπα λογαριασμών για να κερδίσουν την εμπιστοσύνη των θυμάτων. Συχνά εμφανίζονται αρχικά μικρά κέρδη, ώστε τα θύματα να επενδύσουν περισσότερα χρήματα. Στην πραγματικότητα, τα κέρδη αυτά δεν υπάρχουν. Καθώς η απάτη εξελίσσεται, τα θύματα πιέζονται να στείλουν μεγαλύτερα ποσά. Τους ζητούνται δήθεν φόροι τέλη, ανάληψης, χρεώσεις επαλήθευσης, τέλη ελέγχου κατά της νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες. Κανένα από αυτά τα τέλη δεν είναι πραγματικό. Σε πολλές περιπτώσεις, τα θύματα καθοδηγούνται να μεταφέρουν χρήματα μέσω κρυπτονομισμάτων, τραπεζικών εμβασμάτων ή λογαριασμών στο εξωτερικό, γεγονός που καθιστά την ανάκτηση των χρημάτων εξαιρετικά δύσκολη ή αδύνατη. Ένα βασικό σημάδι κινδύνου είναι η πίεση και η βιασύνη. Οι απατεώνες ισχυρίζονται ότι η ευκαιρία λήγει άμεσα, ότι οι αγορές κλείνουν ή ότι θα υπάρξουν συνέπειες αν δεν ενεργήσετε αμέσως. Να θυμάστε, καμία νόμιμη επένδυση δεν εγγυάται κέρδη. Καμία πραγματική αρχή δεν επικοινωνεί μέσω εφαρμογών μηνυμάτων. Και καμία νόμιμη επένδυση δεν ζητά προκαταβολικά χρήματα για την απελευθέρωση κερδών. Αν σας προσεγγίσει άγνωστη επενδυτική πλατφόρμα, σταματήστε. Ελέγξτε ανεξάρτητα. Συμβουλευτείτε έναν αξιόπιστο οικονομικό σύμβουλο πριν στείλετε χρήματα. Το Scam TV θα συνεχίσει να προσφέρει αξιόπιστες προειδοποιήσεις, ενημέρωση και εργαλεία πρόληψης για την Ελλάδα. Μείνετε σε εγρήγορση. Μείνετε ενημερωμένοι. Αυτό είναι το Scam TV.